Λοιπόν, πάμε στο επόμενο βίντεο, αγαπητοί φίλοι, το οποίο μας έχει να κάνει με τον απίστευτο σεισμό που έγινε στην περιοχή Πάτρα. Εμείς είμαστε εδώ πέρα κοντά, Γιάκο, τιμήσαμε πάρα πολύ. Στο σεισμό αυτόν, λοιπόν, ήταν κάτι που θυμήθηκα όταν ήμουν στα παιδικά χρόνια, που ήταν η μάνα μου και μου έλεγε βρίζεις, μου λέει συνέχεια, βρίζεις, δεν το θυμάσαι το Θεό. Όταν όμως θα γίνει κανένα σεισμός, Παναγία μου θα λες. Και γέλαγα εγώ τότε, λέω, τι ιστορίες επινοεί η μάνα από τα βάθη της ψυχής και του μυαλού τους. Έρχομαι λοιπόν ξαφνικά στο YouTube την ώρα που γινόταν ο σεισμός, ακριβώς μετά και ποστάραν όλοι στο Facebook, τους δώρους κλπ. Και βρίσκω το επικό βίντεο με την κάλτη φιγούρα Σερίφης, ο οποίος είναι ένας βενζινάς, ρε παιδί μου, στο Αίγιον, ο οποίος εκεί που βάζει, γιατί πρέπει να είναι και ταραβερτζής, ρε παιδί μου, να έχει εξουσία. Δεν γνωρίζει τα ονόματα στο Αίγιον. Εκεί λοιπόν που έβαζε την βενζίνη του, ξαφνικά ας δούμε το βίντεο να δούμε πώς εκτελήθηκε. Φύγε. Ναι, μαγιφέρε μου, δεν θα ξαναβάλεις άμα δεν με έχει πάρει τηλέφωνο το βράδυ με το μαγί. Λέω τίποτα, δεν θα βάλεις. μην βάζεις με το Μαρκούσι και εκεί πέρα. Να μη σου πω καμιά Παναγία. Να μη σου πω καμιά Παναγία τέτοια ώρα. Κοίτα πως έκανε. Να μη σου πω καμιά Παναγία. Έβγαλα το θέρμανση μόνος μου και δεν λερώθηκα καθόλου. Ω, σεισμός. Παναγία μου, Παναγία μου, Παναγία μου, Παναγία μου, Παναγία μου, Παναγία μου. Εκλέψτε το φίλια. Παναγία μου. Περιμένετε. Έλα, Ρόδι, Ρόδι. Πάρε τηλέφωνο πάνω. Ρόδι. Παναγία μου. Τρακάρανε. Κατουέγια. Είναι ένα σύγχρονο θαύμα αυτό που έγινε. Είναι θαύμα. Ο άνθρωπος ξαναβρήκε τη χαμένη του πίστη. Πώς ήταν ο Απόστολος Παύλος και εμφανίστηκε και τον έβαλε στο σωστό δρόμο. Έτσι λοιπόν οι Χριστοπαναγίες γίνανε Παναγίες. Μάλλον υπήρχε στη μνήμη του φρέσκα η λέξη και επειδή δεν υπήρχε ο μηχανισμός επεξεργασίας για να προλάβει να συνθέσει την βοήθεια που χρειαζόταν, ήταν το πιο κοντινό. Απλά έκανε κλήσεις στην Παναγία και η Παναγία τα αποκρίθηκε. Ακριβώς, φώναξε στην Παναγία. Ότι ένας άνθρωπος σώθηκε, η ψυχή θα σωθεί, πήγαν στον παράδεισο και τα λοιπά. Χαιρόμαστε πάρα πολύ και πράγματι όπως ο πρώτος μπήκε στον παράδεισο ήταν ένας ληστής, ο μετανοημένος μπορεί να είναι ο πρώτος στον παράδεισο, που εμείς μπορεί να κοροϊδεύουμε οι κακοί, να χλεβάζουμε, αλλά μπορεί να μας ξεπεράσει όλους. Ιστορική συνέχεια και οι βενζινάδες ληστές είναι. Βενζίνη ζωής χρειάζονταν ο άνθρωπος, έτσι. Λοιπόν, ο λόγος που λατρεύουμε αυτό το βίντεο είναι επειδή είναι ένας σύγχρονος Έλληνας, ο Ελληναράς, ένα σύμβολο. Αυτός ο άνθρωπος αντιπροσωπεύει μια μερίδα ανθρώπων οι οποίοι ξαφνικά. Είναι η μεγαλύτερη μερίδα ανθρώπων. Ναι, ρε παιδί μου, ξαφνικά γίνανε διευθυντάδες από το πουθενά, έχουν υφιστάμενους χωρίς να έχουν κάποια τεχνική δυνατότητα και ξαφνικά, ακριβώς, ξαφνικά εξουσιάζουν τους ανθρώπους μόνο και μόνο επειδή είχαν το επάγγελμα ή Πασόκ. είναι σε θέσεις κλειδιά. Η Νέα Δημοκρατία. Ήταν αυλοκόλαξοι δηλαδή των κομμάτων, πήραν τις θέσεις που έπρεπε, εχμαλωτήσανε τα κεφάλαια που τους επιτρέψανε να έχουν υφιστάμενους και δύο διαταγές. Στο πελατειακό κράτος και τις πελατειακές σχέσεις. Και με το που βρίσκουν τα δύσκολα, κατευθείαν αρχίζουν θεόλοι των ευθυνών τους. Και τα ρίχνουν την ουρά στα σκέλια και γυρνάνε εκεί που ξαναγυρίσανε στις ρίζες τους. Είναι ο φίλος, ρε παιδί μου, που σε βρίζει, λένε πω από τη βλάκα είναι αυτός και με το πετυχαίνεις, λέει αγόρι μου, μπράβο, κούκλε μου, όλα μια χαρά, όλα ωραία. Πρέπει λοιπόν να μπορέσουμε να κατανοήσουμε αυτή την έννοια και αφού την κατανοήσουμε, το επόμενο στάδιο είναι να μπορέσουμε να την απαλλάξουμε και όποιους βλέπουμε να είναι σε κοντινό μας περιβάλλον ή γνωστού μας, να τους δίνουμε τη συμβουλή ή τουλάχιστον να τους περιθωριοποιούμε, να γνωρίσουν και αυτοί οι ίδιοι ότι κάνουν λάθος, μήπως και αλλάξει τους ο κόσμος. Γιατί τουλάχιστον δεν τελευταία. Ακριβώς. Και το παράδειγμα είναι είτε όμως από τα νησιά Φερόε. Όλοι βρίζαμε τον Κατσουράνη στο Μουντιάλ και τώρα Κατσουράνη γυρνά πίσω. Φίλε μου. Καταφέραμε να χάσουμε από εραστέχνες ποδοσφαιριστές. Αυτό είναι, αγαπητοί φίλοι, η Ελλάδα. Η Ελλάδα μπορεί να κάνει μεγαλύτερη ανατροπή στην ιστορία της ανθρωπότητας γιατί θεωρείται η μεγαλύτερη έκπληξη. Από ένα euro, ρε παιδί μου, να μπορείς να το πάρεις από το πουθενά, αλλά ταυτόχρονα να χάσεις και από ηθαγενείς ξαφνικά να σε νικήσουν από το πουθενά. Δηλαδή, καταλαβαίνεις ότι μπορεί να είσαι ο χειρότερος αλλά και ο καλύτερος ταυτόχρονα. Αυτή είναι η μαγεία του να είσαι Έλληνας. Περνάμε τώρα στην